Καινοτόμες πρωτοβουλίες για ένα πράσινο μέλλον στην Καλαμαριά. Οι δράσεις στις οποίες συμμετέχει ο Δήμος Καλαμαριάς με στόχο την βιωσιμότητα και την προσαρμογή στην κλιματική αλλαγή, ο μέχρι στιγμής απολογισμός του έργου STEP του Clean Plan και τα επόμενα βήματα που αφορούν συγκεκριμένα την πόλη ως περιοχή μελέτης παρουσιάστηκαν στην αίθουσα συνεδριάσεων του Δημοτικού Συμβουλίου από την Ανατολική ΑΕ, η οποία μαζί με τον Δήμο συμμετέχει στη διασυνοριακή πρωτοβουλία συνεργασίας. Στο πλαίσιο του έργου «Συνεργασία για τον σχεδιασμό και την παρακολούθηση δράσεων αειφόρου ενέργειας και κλιματικής αλλαγής στη λεκάνη της Μαύρης Θάλασσας», η Ανατολική ΑΕ και ο Δήμος Καλαμαριάς θα συνεργαστούν για την εκπόνηση ενός σχεδίου για τη βιώσιμη διαχείριση των αποβλήτων με σκοπό να μειωθεί το ανθρακικό αποτύπωμα του υφιστάμενου συστήματος διαχείρισης αποβλήτων. Η Βασιλική Παπαδοπούλου είναι συντονίστρια του έργου, Διευθύντρια Προγραμματισμού και Διαχείρισης Ευρωπαϊκών Έργων, η οποία και παρουσίασε το έργο STEP του Clean Plan. Και ο Χαράλαμπος Βασιλιάδης είναι συντονιστής του έργου MedSeaRise, μηχανικός χωροταξίας, πολεοδομίας και περιφερειακής ανάπτυξης. Εξαιρετικό ενδιαφέρον παρουσιάζουν τα πρώτα αποτελέσματα του έργου MedSeaRise, Supporting Adaptation to Mediterranean Sea Level Rise, το οποίο συγχρηματοδοτείται από το πρόγραμμα INTERREG και στοχεύει στην βελτίωση της αξιολόγησης των κινδύνων που προκύπτουν από τις μεταβολές της στάθμης της θάλασσας στη Μεσόγειο μέσω μιας αξιόπιστης ποσοτικοποίησης και καταγραφής των πηγών κινδύνου. Με βάση τα πρώτα αποτελέσματα τα οποία προκύπτουν για την ευρύτερη περιοχή του Θερμαϊκού κόλπου, κύριο συμπέρασμα αποτελεί η αυξητική τάση και η συνεχής διακύμανση όσον αφορά μελλοντικές προβλέψεις σχετικά με τη στάθμη της θάλασσας και τη θερμοκρασία του αέρα κοντά στην επιφάνειά της, οι οποίες στο πιο δυσμενές σενάριο μπορούν να φτάσουν τα 15 εκατοστά ανόδου της στάθμης της θάλασσας και 8 βαθμούς Κελσίου αύξηση της θερμοκρασίας του αέρα πάνω από την επιφάνεια της θάλασσας έως το έτος 2100. Στο σημείο αυτό θα συνομιλήσουμε με τον κύριο Βασιλιάδη. Καλησπέρα κύριε Βασιλιάδη. Καλησπέρα σας. Λοιπόν, συγχαρητήρια για τις πρωτοβουλίες αυτές. Είναι πολύ σημαντικό όλο το έργο που κάνει η Ανατολική και πολύ εξαιρετικά σημαντικές είναι και αυτές οι πρωτοβουλίες τις οποίες ανέφερα στον. Πάμε λίγο να δούμε τον στόχο του συγκεκριμένου έργου του MedSeaRise. Ωραία, όπως σωστά είπατε, το έργο MedSeaRise είναι συγχρηματοδοτούμενο έργο στα πλαίσια του προγράμματος INTERREG EuroMed. Η Ανατολική είναι επικεφαλής εταίρος του έργου και ουσιαστικά συμμετάσχει στο έργο μαζί με το Δήμο Καλαμαριάς, ο οποίος είναι ο συνεργαζόμενος φορέας, όπου θα γίνει και η εφαρμογή του έργου. Από εκεί και πέρα μετά, για να βάλουμε το έργο σε ένα γενικότερο πλαίσιο, είναι αρχικά το ότι η κλιματική αλλαγή είναι πλέον εμφανής σε πολλές πτυχές της καθημερινής μας ζωής. Αλλά αυτό που δεν μπορούμε να δούμε είναι η άνοδος της στάθμης της θάλασσας. Είναι κάτι το οποίο αφορά έναν μακροπρόθεσμο σχεδιασμό, ο οποίος όμως δεν είναι άμεσα εμφανής. Αυτό όμως που δεν είναι γνωστό έτσι και είναι αρκετά αντιληπτό μέσα από το έργο είναι το ότι αυτό επηρεάζει την ένταση και τη συχνότητα των ακραίων καιρικών φαινομένων. Παράλληλα με αυτό, γενικά υπάρχουν πάρα πολλά επιστημονικά μοντέλα τα οποία προβλέπουν μελλοντικά σενάρια. Πώς θα μπορούσαμε, κύριε Βασιλιάδη, έτσι να μιλάμε από τη στιγμή που γίνεται η μελέτη σε όλο αυτό το χρονικό διάστημα για την προσαρμογή των πόλεων μας σε αυτό εδώ πέρα, γιατί διάβασα και τα αποτελέσματα, οι αριθμοί μιλούν από μόνοι τους. Πραγματικά το μέγεθος της ζημιάς θα είναι πολύ μεγάλος, θα είναι πολύ μεγάλες οι ζημιές αν έχουμε αυτά εδώ τα σενάρια, γιατί για σενάρια μιλούμε. Αλλά με αυτές τις συνθήκες, τα ακραία καιρικά φαινόμενα, θα ήθελα λίγο έτσι να μας βοηθήσετε πόσο μπορούμε να θωρακίσουμε απέναντι σε αυτά τα φαινόμενα της πόλης μας. Ναι. Ωραία. Ουσιαστικά, εγώ θα σας μιλήσω τώρα για τον τρόπο που στοχεύει να το κάνει αυτό το έργο MedSeaRise. Μέσα από το MedSeaRise θα προχωρήσουμε με βάση αυτά τα στατιστικά στοιχεία τα οποία έχουμε. Ωραία. Θα προχωρήσουμε στην εκπόνηση κάποιων μελετών περίπτωσης. Η δικιά μας μελέτη περίπτωσης ουσιαστικά θα αφορά τον Δήμο Καλαμαριάς. Ωραία. Οπότε θα εξετάσουμε το τι επίπτωση θα έχει το χειρότερο σενάριο, αλλά όπως επίσης και γενικότερα τα διάφορα σενάρια τα οποία λαμβάνονται υπόψη στα πλαίσια του έργου για το παραλιακό μέτωπο του Δήμου Καλαμαριάς.
Έτσι, για να σας δώσω ένα παράδειγμα σχετικά με πιθανές επιπτώσεις, ουσιαστικά το έργο ασχολείται με επιπτώσεις και στις ανθρώπινες δραστηριότητες αλλά και στα οικοσυστήματα. Όταν μιλάμε για επιπτώσεις στις ανθρώπινες δραστηριότητες, ουσιαστικά εκεί πέρα μπορούμε να μιλήσουμε για πλημμύρες, όπως η επιδράση στο κλεισμένο περιβάλλον, επίδραση σε τουριστικές δραστηριότητες οι οποίες είναι στο παραλιακό μέτωπο, κατολιστήσεις, όπως επίσης και επίδραση στην αρατότητα των υδροφόρων αποθεμάτων γλυκού νερού. Από εκεί και πέρα, μετά, κάποιες άλλες επιδράσεις στα οικοσυστήματα μπορεί να είναι η αύξηση της αλατότητας του νερού και τι επίδραση αυτή μπορεί να έχει στα θαλάσσια είδη, η εισχώρηση ξενικών θαλάσσιων ειδών γενικότερα στα πλαίσια της αύξησης θερμοκρασίας της θάλασσας και όπως επίσης και επιδράσεις στα λιβάδια της Ποσειδονίας. Αυτές είναι κάποιες επιδράσεις οι οποίες μπορεί να έχει αυτό το φαινόμενο. Γενικότερα στις πόλεις και στο κτισμένο περιβάλλον. Και είναι αυτά τα οποία, τα θέματα με τα οποία θα ασχοληθούμε στην επόμενη περίοδο για τον Δήμο Καλαμαριάς. Σίγουρα μέσα από αυτά εδώ πέρα τα έργα αποκτούμε γνώση, μπορούμε και συζητούμε και βελτιωνόμαστε και συντονιζόμαστε καλύτερα απέναντι σε αυτό το μεγάλο κακό που συμβαίνει όταν έχουμε αυτές τις συνέπειες μιας μεγάλης φυσικής καταστροφής. Ναι, και είναι πλέον εμφανής αυτό σε μεγάλο βαθμό. Πολύ ωραία. Αν θέλετε κάτι να συμπληρώσετε για να συνεχίσουμε με τα υπόλοιπα μας θέματα. Λοιπόν, εμείς θα έχουμε τα πρώτα αποτελέσματα κοντά στον Απρίλιο του επόμενου χρόνου, οπότε με πολύ χαρά να σας παρουσιάσουμε έτσι και κάποια πιο ειδικά στοιχεία. Ωραία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Βασιλιάδη. Να είστε καλά. Καλό απόγευμα. Καλό σας απόγευμα.